Δημιουργήθηκε με στόχο να φιλοξένησε αυτούς με χαμηλό εισόδημα μονογονεϊκές οικογένειες, συνταξιούχους, ακόμη και καρκινοπαθείς. Η πραγματικότητα όμως είναι πολύ διαφορετική. Τα τελευταία 4 χρόνια οι εργασίες στις οικοδομές έχουν σταματήσει. Είμαι βετεράνος του πολέμου, επένδυσα όλα μου τα χρήματα σε αυτό το διαμέρισμα, πήρα στεγαστικό δάνειο, έχω μείνει χωρίς χρήματα και χωρίς διαμέρισμα. Έχω πλέον κουραστεί από όλο αυτό. Θέλω να μετακομίσω σε αυτό το μισοτελειωμένο κτίριο, να βάλω ένα πρόχειρο φούρνο και να ζήσω μέσα στη μιζέρια, γιατί ζω με στη μιζέρια τώρα. Τα εγκαταλελειμμένα κτίρια δεν έχουν υδραυλικές εγκαταστάσεις και θέρμανση, ενώ σε πολλά τα νερά από τη βροχή έχουν λιμνάσει στα υπόγεια. Στους μελλοντικούς αγοραστές αυτά τα κτίρια είχαν παρουσιαστεί ως σχεδόν τελειωμένα και κανείς δεν μπορούσε να σκεφτεί ότι ήταν απλώς μια διακόσμηση και στα κτίρια δεν μπορούσε να ζήσει κανείς. Ήταν μια παγίδα, ένα χρέος από το οποίο κανείς δεν μπορούσε να ξεφύγει. Η εταιρεία πίσω από αυτήν την επιχείρηση, η Elitcom, ισχυρίζεται πως δεν υπάρχουν άλλα χρήματα για να συνεχιστούν οι οικοδομικές εργασίες. Σε έγγραφο που έφτασε στο τοπικό γραφείο του Euronews, αξιωματούχοι στην Παλασίχα αναφέρουν ότι έχει βρεθεί νέος επενδυτής, αλλά ακόμη δεν έχει υπογραφεί συμφωνία για την επανέναρξη των εργασιών. Να δείχνουν φωτογραφίες στις οποίες υπάρχουν ρωσικές δυνάμεις 24 χιλιόμετρα έξω από το Κίεβο. Προσοχή όμως, κάθε εικόνα που βλέπετε δεν είναι απαραίτητα και η εικόνα αυτή πραγματική και αληθινή. Σας λέω χαρακτηριστικά ότι υπάρχει, κάνει τον γύρο του κόσμου βίντεο που δείχνει την επίθεση στο Κίεβο και ουσιαστικά είναι μια επίθεση στη Μυρητό το 2020. Έχουν πανικόβλητοι να βρουν καταφύγιο στο μετρό. Με το που μπαίνουν μέσα τρέχουν ακόμη πιο γρήγορα για να προλάβουν. Ο ένας πέφτει πάνω στον άλλον. Κάποιοι μάλιστα κινδυνεύουν να τραυματιστούν σοβαρά. Meanwhile... Перші кадри з місця події на одній з центральних станцій римського метро. Ескалатором їдуть і місцеві, і вболівальники з Росії. Раптом доріжка починає рухатися з шаленою швидкістю. Люди падають. Ті, хто має змогу, вистрибує на проліт між ескалаторами, аби врятуватися. Налимо по чарці Мартіні. Будьмо гей за волю, за долю, за правду. Будьмо гей по першій, по другій, по третій. Будьмо гей, самі гей за Юру, за Юлю, на долю, за Ляшка. Ось моя була, братця моя.